is the life, sex life. Δεν το είπαμε το δύο. Λοιπόν, δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Αν να την μιλήσω, άφηνα την πόρτα ανοιχτή, νόμιζα ήταν να μείνω κάποιο αλλού, δεν ξέρω πώς ήταν αυτός. Δηλαδή, έχωρα και ήταν να στρέψω, αλλά εγώ είμαι απ' έξω στο δωμάτιο μου και άκουσα τον παππού μου να σου πει κάτι ώρα που ήταν να θεσπίσω όλα τα πράγματα. Έκανα στην Αγγλία, ξέρω στην Κύπρο παππούς σου. Άλλη μια φορά είδα τον παππού μου που... Δεν κοσμήνει την κλίκα όσο όλων είσαι. Όχι, στην Αγγλία, διακοπές. Γεννήθηκαν τα μέσα. Αλλά πολλά χρόνια στην Αγγλία. Έκανα πολλά χρόνια. Ναι. Δεν είναι να καφτατικά σου να φυγήσω πάνω τα... Εντάξει, από εδώ they like each other. If you see your mom, your dad, δεν θα μπορώ να κάνεις. Yeah, I know, but 82 and that's... They try to remind them. Reminisce. Yeah, Να σκέφτονται τα παλιά. όλα. Oh, but they can look at pictures, όχι να... Picture is for a grandson. Τα μάει άλλη σειρά. Απόρρογες εγώ με τη χάπια νερό. Βάγκρα, ναι, έχει. Πουλάτα. Πουλά, πόσα το ένα, 5 λίρες. Όχι, στην Αγγλία νομίζω 2,5 λίρες. Η άκρα, τι είναι το χάπιο. Δεν ήξερα, εκείνα τώρα που είναι liquid. Το γέλι ρε, γέλι. Κανάκρα, κανάκρα. Δοκίμασες το. Όχι, αλλά έχω. Δοκίμασα το. Λοιπόν, αυτή είναι το Κυπρέο, ξέρεις πόσα φέρω στην Αγγλία. 2,500. Όσο τα έφερε στην Να τα πουλήσει. ήταν τα γιατρού του, πόσα. Δεν θα πεθάνει. Θα φέρεις και με τις χιλιάδες. Πόσα small φαγγελάκια, Έχει sausage, gently. Ναι, έχει banana, pineapple. Pineapple, Κάμα orange. δυο, την ίδια φορά και είχα κάβλα για 6 ώρες. Όλα. Ήταν πιο 3 η ώρα. Θα κάνω cocktail. Ένα pineapple, έναν orange, ένα από το άπρικο, θέλω να μάθει ένα peach. Θα κάνω cocktail, θα ήθελα το πίνα κολάδα. Και τούτα μπορεί να τα πιάει με το ποτό, δεν και πειράζει αν... Ωραία,